Καπνογόνα, έχουμε πνιγεί από τα καπνογόνα. Γαλανόπουλος το εκτελεί. Περνάει η μπάλα εδώ, ένα ψαλίδι που έγινε, φωνάζουν για χέρι των Κρεστένων. Εδώ σε ψαλίδι, στο ψαλίδι που έγινε οι του Ξενοφόντα φωνάζουν για χέρι. Το κόρνερ εκτελέστηκε, κεφαλιά και 1-0. Εκτελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά και έχουμε το 1-0. 1-0 λοιπόν. Κωνσταντόπουλος, εκτελέστηκε το κόρνερ, η κεφαλιά και έχουμε το 1-0. Προσπάθησε ο Τσίμπιτης, κερδίζουν οι φιλοξενούμενοι, οι γηπεδούχοι με τον Μπακατσέλο, ο οποίος τα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα δεν βγήκε. Κεφαλιά εδώ πάνω από τα δοκάρια. Η σέντρα του Μπακατσέλου και η κεφαλιά που έγινε, η μπάλα και δέληξε πάνω από τα δοκάρια από τον Τζίγκλιερα στο 19. Αντωνόπουλος εκτελεί λίγο, πολύ καλή εκτέλεση. Πάρα πολύ καλή εκτέλεση από τον Αντωνόπουλο, το Θανάση τον Αντωνόπουλο, λίγο την μπάλα. Τσαντίλης το εκτέλεσε με πάσα, το σούτ εδώ, η μπάλα out. Εκτέλεσε ο Τσαντίλης, το σούτ που έγινε, η μπάλα κατέληξε out, την προσπάθεια του Δούλου στο 50, φίλες και φίλοι. Λαμπρόπουλος, κάνει το λάθος ο Λαμπρόπουλος, για να δούμε εδώ το λάθος που έγινε. Σχοζάει, out την μπάλα. Είχαμε ένα πέσιμο στο Σχοζάει εδώ, ο διαιτητής λέει παίζεται. Ένα πέσιμο στο Σχοζάει στο 68. Θα βγει σέντρα εδώ στη μεγάλη περιοχή, να δούμε το σουτ και η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Μεγάλη ευκαιρία εδώ να ισοφαρίσει ο Ηλιακός. Έχουμε κόρνερ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία εδώ που χάνουν του Ηλιακού. Τσίμπιτσης έκοψε ένα σουτ εδώ στην αγκαλιά του ροδοφύλακα. Το σουτ από το Σχοζάει. Να δούμε και το λεπτό στην ευκαιρία του Σχοζάει.